Μεγάλωσα τη δεκαετία του 1990 στην Ελλάδα. Do you speak Greek? Do you speak Greek? Καλημέρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Είμαι η Αλεξάνδρα και σήμερα θα σε πάω ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο. Θα πάμε στη δεκαετία του 1990 γιατί εκεί μεγάλωσα και θα μάθουμε μαζί να χρησιμοποιούμε σωστά τον παρατατικό χρόνο στα ελληνικά. Παρατατικός είναι ο χρόνος που δείχνει ότι κάτι κάναμε παλιά ως συνήθεια ή ότι κάτι κάναμε παλιά για πολλή ώρα ή για πολύ καιρό. Τη δεκαετία του 90 δεν είχαμε το διαδίκτυο. Αυτό σήμαινε ότι έπρεπε να ψάξουμε πληροφορίες στις εγκυκλοπαίδειες. Εγώ το 93 μέχρι το 99 ήμουν μαθήτρια στο δημοτικό σχολείο. Θυμάμαι ότι ψάχναμε να βρούμε πληροφορίες στις εγκυκλοπαίδειες για να κάνουμε τις σχολικές μας εργασίες. Όλα τα ελληνικά σπίτια είχαν τόμους από εγκυκλοπαίδειες πίσω στη δεκαετία του 90. Αφού δεν είχαμε διαδίκτυο, δεν είχαμε και υπολογιστή. Θυμάμαι τον πρώτο υπολογιστή στο σπίτι μας περίπου το 2004, έναν τεράστιο. Όλοι όμως είχαμε Nintendo και παίζαμε βιντεοπαιχνίδια στην τηλεόραση. Εγώ θυμάμαι το Super Mario. Για να πω την αλήθεια, δεν μου άρεσαν καθόλου τα βιντεοπαιχνίδια όταν ήμουν παιδί. Προτιμούσα να παίζω με αληθινά παιχνίδια. Οι αγαπημένες μου ήταν οι κούκλες Barbie και ό,τι υπήρχε γύρω από αυτές. Επίσης, παίζαμε πολλά επιτραπέζια παιχνίδια. Το αγαπημένο μου ήταν η Monopoly. Αυτά ήταν τα παιχνίδια που παίζαμε στο σπίτι. Όμως την δεκαετία του 90 στην Ελλάδα δεν ήταν επικίνδυνο για τα παιδιά να παίζουν έξω στον δρόμο. Μαζευόμασταν λοιπόν παιδιά από όλες τις γειτονιές και παίζαμε παιχνίδια όπως το κρυφτό. Το αγαπημένο μου ήταν οι ψήρες, ένα παιχνίδι που παίζαμε με την μπάλα. Ναι, μ' ακούς? Με ακούς? Με ακούς? Κάτσε να πάρω το 0. Δεν είχαμε κινητά τηλέφωνα, μιλούσαμε στο σταθερό. Εγώ είχα το πρώτο μου κινητό τηλέφωνο όταν ήμουν αρκετά μεγάλη, περίπου 18 χρονών. Την δεκαετία του 90 ακούγαμε πολύ μουσική. Εγώ βέβαια ήμουν στο δημοτικό τότε, ήμουν παιδί και άκουγα ελληνική μουσική. Όμως από ξένα
άκουγα Britney Spears. Κινητά δεν είχαμε, οπότε είχαμε Walkman που δούλευαν μόνο με κασέτα. Μετά βέβαια βγήκαν και τα MP3. Ακούγαμε μουσική, διαβάζαμε και βλέπαμε πολλή τηλεόραση. Εγώ έβλεπα παιδικά, τα αγαπημένα μου ήταν η Sailor Moon, η Heidi και το Disney Club. Τι φορούσαμε στη δεκαετία του 90? Αυτό το μπουφάν ήρθε από άλλη δεκαετία. Ήταν στη μόδα αυτά τα φουσκωτά μπουφάν, τα flyers, νομίζω έτσι τα λέγαμε. Εγώ όμως ήμουν μικρή και δεν θυμάμαι να τα φορούσα. Εδώ ήμουν περίπου 5 χρονών, οπότε φορούσα αυτό το πλεκτό ταγέρ και το κοκαλάκι στα μαλλιά, ήτανε must. Να το πάλι το κοκαλάκι, εδώ ήμουν περίπου 10 χρονών, φορούσα κοκαλάκι, πάντα μου κούρευαν το μαλλί καρέ και εδώ φορούσα ένα καρό φόρεμα, το καρό ήταν στη μόδα τότε. Επίσης, τα κορίτσια φορούσαμε αυτά τα παντελόνια που τα λένε σαλοπέτες. Ήταν της μόδας τότε. Επίσης, φορούσαμε μπλούζες που είχαν ένα μωρό, ένα μεγάλο μωρό, μία μεγάλη στάμπα που έδειχνε ένα μεγάλο μωρό εδώ. Το πρόλαβα αυτό περίπου το 1998-1999 που ήμουν περίπου 12 χρονών. Τι τρώγαμε τη δεκαετία του 90? Νομίζω ότι τρώγαμε περισσότερο σπιτικό φαγητό. Οι μαμάδες και οι γιαγιάδες πάντα μαγείρευαν φαγητό. Και πάντα υπήρχε μαγειρευτό φαγητό στο σπίτι όταν γυρνούσαμε, όταν ερχόμασταν από το σχολείο. Τα σνακς όμως ήταν... Τα αγαπημένα μου ήταν αυτά τα παγωτά, πατούσα και μπανάνα και τα βραχιολάκια από καραμέλες. Το φορούσες και το έτρωγες. Κάτι που δεν κάναμε συχνά τη δεκαετία του 1990 ήταν ταξίδια. Νομίζω τουλάχιστον ότι δεν ταξιδεύαμε τόσο συχνά όσο ταξιδεύουμε τώρα. Τουλάχιστον στην δική μου οικογένεια, στον δικό μου κύκλο. Πηγαίναμε διακοπές κάποια καλοκαίρια, αλλά μόνο κάπου στην Ελλάδα. Θέλω να μου γράψεις στα σχόλια τι θυμάσαι από τότε και τι νοσταλγείς. Επίσης, γράψε μου σε ποια δεκαετία μεγάλωσες και τι κάνατε τότε. Κάνε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου για να τα λέμε κάθε Δευτέρα. Ευχαριστώ πολύ, εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!